Συνεχίζουμε. Αποφασίσαμε ότι αν θέλουμε να κάνουμε τον διαγωνισμό με τον Παπά, πρέπει να το κάνουμε τώρα για να υπάρχει χρόνος να ψηφίσει ο κόσμος. Να δώσουμε ένα περιθώριο. Οπότε, κυρίες και κύριοι, πριν συνεχίσουμε με την επικαιρότητα, είχαμε μείνει στο νούμερο 13. Ο Παπάς, είσαι θεά, αγάπη μου. Είσαι θεά, που χτύπησε εκεί που δεν το περιμέναμε το ράδιο Αρβίλα. Και εδώ και μια εβδομάδα μας συντροφεύει με καινούριο τραγούδι κάθε φορά. Μετά από δικιά σας απέτηση. Ναι, γιατί μας πεθάνατε. Μας πεθάνατε, όχι σοβαρά μας πεθάνατε. Ήρθε η ώρα να επιλέξετε γιατί θα τον εγκαταλείψουμε κάπου εδώ. Φτάνει. Εκεί μπορεί που και που να. Καλά, άλλο αυτό πετιέται αυτό. Λέμε τόσο σαν. Ήρθε η ώρα να διαλέξετε ποια ήταν η καλύτερη του εμφάνιση. Θα τα δείξουμε τα βίντεο με τη σειρά. Κάθε βίντεο θα έχει το 1, το 2, το 3 και εσείς θα στείλετε ρο α, κενό και το νούμερο που σας άρεσε. Το 1, το 2, το 3 και πάει λέγοντας. Λοιπόν, το 1 που θα δείξουμε το πρώτο βίντεο είναι το καινούριο του τραγούδι που δεν το έχετε δει ακόμα, είναι το σημερινό. Είναι η σημερινή του εμφάνιση. Το καινούριο βίντεο κλιπ. Η σημερινή του εμφάνιση. Οπότε ας ξεκινήσουμε. Παπάς, πρώτη εμφάνιση. Αυτό ήταν το 1, έτσι. Πάμε κατευθείαν στο νούμερο 2 που ήταν η πρώτη του εμφάνιση με το Can't Take My Eyes Off of You. Ωραία, φτάνει. Πάμε στην αμέσως επόμενη εμφάνιση που ήταν το τραγούδι που μας εκπροσωπήσει και στην Eurovision, το This Is Our Night, Fly. Ωραία, φτάνει, αυτό είναι το 3 και πάμε αμέσως μετά όπου θυμήθηκε έτσι την χρυσή εποχή της δίσκο με το Sylvester και το You Make Me Feel. Μπορούμε να πούμε ότι έμεινε ο Παπάς εκείνη την εποχή και του τέριαξε και επέστρεψε με τη μεγάλη επιτυχία YMCA. Η οποία βέβαια θεματικά του ταιριάζει πολύ γιατί μιλάει και για τη χριστιανική αδελφότητα κτλ. Και κλείνουμε με την τελευταία εμφάνισή του που ήταν τον Weather Girls, It's a Raining Man, Hallelujah, που επίσης ταιριάζει. Και αυτά ήταν, εντάξει, καταπληκτικά βίντεο, κυρίες και κύριοι. Αυτό όλο το μάσο είναι πολύ συνέχεια. Όλο μαζί είναι πολύ. Αυτός ήταν, κυρίες και κύριοι, ο Παπάς. Διαλέξτε λοιπόν. Νούμερο 1, I'm so excited. Νούμερο 2, Can't Take My Eyes Off of You. Νούμερο 3, This Is Our Night, Fly. Νούμερο 4, You Make Me Feel Mighty Real. Νούμερο 5, YMCA. Και νούμερο 6, It's a Raining Man. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι. Τώρα πάλι ιστορία. Από πίσω έτσι να θυμηθεί και μετά γυρίζετε. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να γράψετε ρο α, κενό και το νούμερο από αυτά τα 6 νούμερα για να δείξουμε στο τέλος της εκπομπής ποιο είναι το νικητήριο. Και θα κάνουμε και μια κλήρωση. Θα το στείλετε στο 54-991. Ωραία, συνεχίζουμε με την επικαιρότητα τώρα και πάμε στο νούμερο 12.